ξέρει η κοπέλα ότι γυμνάζεσαι για να κάθεται καλύτερα το γαμπριάτικο. Είπαμε να απολαμβάνεις το φλερτ, αλλά μαζί ερχόμαστε κι εμείς, οι τύψεις. Ναι, μωρό μου. Στο γυμναστήριο είμαι. Έρχομαι. Νέα Pure Cola, με εκχύλισμα πράσινου τσαγιού και γλυκαντικά από το φυτό στέβια. Χωρίς ζάχαρη, χωρίς καφεΐνη, χωρίς συντηρητικά, χωρίς τύψεις. Pure Cola, η αγνή πλευρά της απόλαυσης.